Ας εξετάσουμε, αγαπητοί φίλοι, σε αυτό το σημείο το βασικότερο κομμάτι, την κεντρική θεματολογία, τον πυρήνα της στοικής φιλοσοφίας. Ποιο είναι το μυστικό της ζωής? Ποιο είναι το μυστικό της ευδαιμονίας? Τι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος για να κατακτήσει το αγαθόν? Ποιο είναι το αγαθόν? Ξέρετε, η έννοια του αγαθού στη φιλοσοφία είναι πολύ δύσκολη. Στην πρωτογενή εποχή, στην πρωτογενή περίοδο της φιλοσοφίας, το αγαθόν οι φιλόσοφοι προσπαθούσαν να το ταυτίσουν με μία φυσική κατάσταση. Θα το πω πιο απλά. Εννοώ πως προσπαθούσαν την έννοια του αγαθού να την αποδώσουν σε κάτι που κάνω, σε μία πράξη, σε μία κατάσταση. Θα έλεγα, για παράδειγμα, ότι αγαθόν είναι η αυτοσυντήρηση, όπως έλεγαν οι σοφιστές και ο Χόμπς, η αίσθηση της αυτοσυντήρησης, το ένστικτο του να προστατεύω τον εαυτό μου. Αυτό είναι το υψηλότερο αγαθόν για κάποιους, το σημαντικότερο. Ο Πλάτων έλεγε ότι το αγαθόν ταυτίζεται με την υπέρτατη ιδέα, τις υπερκείμενες, τις αναλύωτες, υπερβατικές, διαχρονικές, αιώνιες ιδέες που κατοικούν στον ουράνιο θόλο υπό το πρίσμα ενός παντεπόπτη Θεού που έχει δημιουργήσει το σύμπαν, ενός νομοθέτη. Αυτό είναι το αγαθόν. Ο Αριστοτέλης ορίζει το αγαθόν την αρετή ως ευδαιμονία, ότι είναι ενέργεια ψυχής. Ο Επίκουρος ισχυρίζεται, προσπαθώντας να απαλλάξει τον άνθρωπο από τον άχθο, το φόβο κυρίως του θανάτου, μέσα από τις δυσκολίες, τα προβλήματα της ζωής, λέει ότι το αγαθόν είναι η ειδονή ευχαρίστησης, ο νατουραλισμός. Αυτά όλα συνθέτουν τη βασική δομή της έννοιας του αγαθού μέσα από τις διάφορες φιλοσοφικές προσεγγίσεις. Στη δευτερογενή περίοδο της φιλοσοφίας εξετάζουμε τι πρέπει να εννοούμε λέγοντας τη λέξη. Τι σημαίνει λέξη. Δεν την ταυτίζουμε με κάτι. Θα μπορούσα να ισχυριστώ ότι αγαθόν είναι να παίρνω καλά, αγαθόν είναι να παίζω πιάνο, είναι το ύψιστο για μένα, αγαθόν είναι να διαβάζω, αγαθόν είναι να διασκεδάζω. Ό,τι θέλει μπορεί κάποιος να ορίσει ως αγαθόν. Οι στοικοί τι ορίζουν ως αγαθόν? Την ευδαιμονία της ψυχής, την τελείωση της ψυχής, αλλά αυτό πώς το ορίζουνε? Μέσω της αρετής. Ο σκοπός του στοικού είναι να κατακτήσει την ενάρετη ζωή, να ταυτιστεί με την αρετή. Να θυμίσω εδώ, όπως σας έχω πει και στις προηγούμενες ενότητες για το στοικισμό, ότι ο στοικισμός είναι ένα σύστημα δετερμινιστικό, αιτιοκρατικό. Ορίζει πως τα πάντα ξεκινούν από συγκεκριμένα αίτια και καταλήγουν σε αντίστοιχα αποτελέσματα. Όλοι λοιπόν οφείλουμε να εναρμονίσουμε τις ζωές μας σε αυτά τα αίτια. Η σοφία του ανθρώπου ακριβώς ορίζεται μέσα από τη σχέση του με τα αίτια τα δετερμινιστικά, τα οποία ορίζονται, γεννιόνται από μία ύψιστη νομοθετική πρώτη αρχή που οι στοικοί έχουν ονομάσει Θεό, Λόγο, Δία, Ζούπιτερ, ημαρμένη, Λόγο, με πολλά διαφορετικά ονόματα. Όλα αυτά γεννιούνται από εκεί. Ποιος είναι λοιπόν ο ενάρετος άνθρωπος? Ο ενάρετος άνθρωπος, ο σοφός δηλαδή, γιατί για άλλη μια φορά να σας θυμίσω ότι στην φιλοσοφία, ειδικά στην αρχαία φιλοσοφία, οι σοφοί είναι οι εκλεκτοί των θεών. Οι σοφοί οδηγούνται
στους θεούς. Εκείνοι είναι τα αγαπημένα παιδιά των θεών. Η φιλοσοφική σκέψη, το πνεύμα. Οι θεοί δηλαδή δεν είναι για όλους. Αργότερα θα δούμε ότι ο Επίκτητος κάνει μεγάλη διαφορά. Ο δούλος ο Επίκτητος αρχίζει και μιλάει για τη συναλληλία, τη συναδελφότητα, την αλληλεγγύη με μια πολύ χριστιανική χρειά. Τι λένε, τι ισχυρίζονται? Εν τη αυτή περιπτώσει οι Στοικοί, ότι ο ενάρετος είναι αυτός που μπορεί να κατακτήσει τη σοφία και την αρετή. Ο Στοικός μόνον αυτό επιζητεί. Αυτή είναι η βασική του ανάγκη. Πώς θα αποκτήσει εσωτερική γαλήνη, αταραξία και απάθεια. Αυτό σημαίνει πως κατ' ουσίαν δεν ασχολείται με τον συνάνθρωπό του. Έτσι βρίσκουμε περιπτώσεις θανάτων. Ένας Στοικός χάνει τη γυναίκα του, τον πατέρα του, τη μητέρα του, τα παιδιά του, αγαπημένα πρόσωπα. Αυτό δεν θα τον απασχολήσει όμως στο βαθμό που θα μπορούσε να απολέσει, να χάσει από μέσα του τη βαθιά γαλήνη, την απάθεια. Η φιλία, ναι, την προτιμά ο Στοικός, την κοινωνικότητα, ναι, την προτιμά, αλλά όσο δεν ενοχλεί τη βαθιά γαλήνη, την απάθεια, την αταραξία που έχει μέσα του. Είναι πολύ σημαντικό και αυτός είναι ο λόγος που πολλοί Στοικοί φιλόσοφοι, η Στοική δηλαδή σκέψη για τη ζωή, έχει χαρακτηριστεί από πολλούς ως μια ηθική αναλγησία. Αλλά οι Στοικοί μιλούσαν για την αγάπη, αλλά όχι συναισθηματικά. Δεν δεχόντουσαν την αγάπη συναισθηματικά. Πίστευαν την αγάπη ως αρχή. Γι' αυτό το λόγο δεν δεχόντουσαν τα κράτη της εθνικότητας. Έλεγαν οι Στοικοί, τι έχει σημασία αν είναι κάποιος από τη Ρώμη, από την Αθήνα, από τη Σπάρτη, από την Αλεξάνδρεια, από τη Βαβυλώνα. Είμαστε όλοι παιδιά ενός Θεού, μιας δημιουργίας που μας καθιστά εν σπέρματι, εφόσον όλοι έχουμε μέσα μας το λόγο που έχει δημιουργήσει τη γη, τη ζωή, τη συμπαντική ζωή, είμαστε αδέλφια. Έτσι, όπως έχω ξαναπεί, γεννιέται η έννοια του κοσμοπολιτισμού. Είμαστε πολίτες ενός κόσμου που αναιρεί τα σύνορα, τα έθνη, τις φυλές, τις διαφορές, τον πλούτο, τις ιδιότητες. Γι' αυτό για την καρδιά ενός γνήσιου Στοικού τίποτα από αυτά δεν έχει αξία, τίποτα από αυτά δεν έχει σημασία στη ζωή του. Άρα ορίζει την αγάπη ως αρχή. Αυτό που ο Στοικός αντιμάχεται είναι ακριβώς το συναισθηματισμό και ορίζοντας τη λέξη απάθεια δεν εννοεί τη σκληρότητα, την αναλγησία του πνεύματος ή της ψυχής, αλλά θεωρεί πρωτίστως την μη παθητικότητα. Και η μη παθητικότητα, η οποία, κυρίες και κύριοι, εναρμονίζεται απόλυτα με τη φύση, με τους νόμους της φύσης, με τη λογική των νόμων δηλαδή που διέπουν τη φύση, εφόσον προέρχονται από μία αγαθοεργό πρόνοια, είναι εκείνη που θα μας οδηγήσει στην αρετή, στην ευδαιμονία και στον ενάρετο βίο. Η ενάρετη θέληση είναι η καθαρή θέληση. Αργότερα, πολλούς αιώνες μετά, ο Ιμάνουελ Καντ είναι εκείνος που ταυτίζεται εν μέρη ηθικά με στοικά στοιχεία, λέγοντας ότι ο ηθικός νόμος είναι εκείνος που κάνει τη βούληση αυτόνομη, καθαρή. Έτσι, μπορεί για τους Στοικούς όλα αυτά να είναι αδιάφορα της ζωής μας, η υγεία, ο πλούτος, η μουσική, η ιδιότητα, οι δουλειές, οι συντάξεις, οι σημερινές, οι μισθοί, τα αξιώματα, όποιος και να είναι, από ένας πλανόδιος πολιτής στο δρόμο μέχρι ένας αυτοκράτορας, όλα αυτά είναι αδιάφορα,
Αυτό όμως που είναι σημαντικό είναι η καθαρή θέληση. Έτσι όπως έλεγε και ο Καντ, όταν έρχομαι να βοηθήσω τον συνάνθρωπό μου να κατακτήσει κάτι που γνωρίζω ότι είναι αδιάφορο, δεν με ενδιαφέρει αυτή η κύβδηλη ουσία, δεν με ενδιαφέρει η κύβδηλη ιδέα η οποία αποτελεί το τρόπαιο αυτής της κατάκτησης, αλλά απλά η καθαρή μου θέληση, ως ενάρετος που είμαι, να τον βοηθήσω. Κλείνοντας για τον ενάρετο στοικό, να πω το πολύ σημαντικό ότι δεν είναι άμυροι δυσκολιών και υπάρχουν πολλά αλυσιτελή επιχειρήματα στοικά, τα οποία φυσικά δεν μπορούν να βρουν λύση και οδηγούν σε αντιφάσεις. Το βασικότερο όλων είναι πώς είναι δυνατόν ένα δετερμινιστικό ενιαίο σύστημα να επιτρέπει, που εισηγείται ότι οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή, οτιδήποτε γίνεται στη ζωή, είναι προδιαγεγραμμένο και η ελεύθερη θέληση των ανθρώπων είναι μόνο στην ενάρετη προσέγγιση της ζωής, στο κομμάτι το ενάρετο, η ενάρετη θέληση του αγαθού. Όλα τα άλλα είναι προδιαγεγραμμένα. Υπό αυτή την έννοια δεν υπάρχει καλό και κακό. Δεν μπορώ να κάνω κάτι να αναζητήσω το καλό, εφόσον όλα είναι προδιαγεγραμμένα. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι ένας δολοφόνος, ένας κλέφτης, ένας άνθρωπος που ρέπει στην ανομία, δεν μπορώ να τον κατηγορήσω. Πρέπει να τον δω πάρα πολύ απλά ως ένα ουδέτερο όν, το οποίο δεν μπορεί πια να ελέγξει ό,τι βούλεται, γιατί ακριβώς όλα είναι προδιαγεγραμμένα. Παρά τα αυτά, ο στοικισμός αποτελεί ένα πολύ μεγάλο φιλοσοφικό σύστημα, το οποίο το συναντάμε σε επιμέρους προσεγγίσεις, σε άλλα φιλοσοφικά συστήματα, σε θεολογικά συστήματα. Βλέπουμε στοικές αποχρώσεις και στο χριστιανισμό, ειδικά τα πρωτοχριστιανικά χρόνια, τους πρώτους αιώνες μετά τον Χριστό. Γενικά ο στοικισμός έχει επηρεάσει τη σκέψη των ανθρώπων και, όπως είπα, και για τον επικουρισμό και για τον σκεπτικισμό, κλείνοντας το αφιέρωμα στα τρία μεγάλα φιλοσοφικά συστήματα που άνθησαν κατά την περίοδο των ελληνιστικών χρόνων, έδωσε μία ανακούφιση, μία ελπίδα και μία παρηγορία σε σκοτεινούς χρόνους. Η φιλοσοφία μπορεί να χωριστεί σε δύο βασικές κατηγορίες. Εκείνη που γεννιέται σε κάποια περίοδο όμορφη, η οποία μπορεί να ατενίζει το σύμπαν με ελπίδα, και εκείνη που γεννιέται σε μία περίοδο σκοτεινή, που αποτελεί παρηγορία. Αλλά συνήθως εκεί που υπάρχει η παρηγορία, λείπει η ελπίδα.